Σε ένα μικρό χωριό κάπου στην εξοχή, κυκλοφορούσε ένα μυστηριώδες λουκάνικο. Αλλοιωμένο από τις σκοτεινές δυνάμεις, αυτό το λουκάνικο δεν ήταν σαν τα άλλα. Ενώ οι άνθρωποι αναζητούσαν να απολαύσουν το φαγητό τους, αυτό το σατανικό λουκάνικο είχε άλλα σχέδια. Κάθε βράδυ, ενώ οι άνθρωποι ήταν αφοσιωμένοι στον ύπνο τους, το λουκάνικο έμπαινε κρυφά στις σακούλες τους. Από τη στιγμή που ένας αθώος άνθρωπος αγγίζει αυτό το λουκάνικο, η ζωή του γίνεται δυστυχία. Αρχικά, οι κάτοικοι του χωριού δεν καταλάβαιναν τι προκαλούσε την ατυχία τους. Όμως, με την πάροδο του χρόνου, κατάλαβαν ότι η αιτία όλων των δυστυχιών τους ήταν ένα καταραμένο λουκάνικο. Οι προσπάθειες να το εξοντώσουν απέτυχαν. Κανείς δεν μπορούσε να το πιάσει ή να το αναγνωρίσει όταν εμφανιζόταν. Το λουκάνικο συνέχιζε την πολιορκία του, καταστρέφοντας μια ζωή μετά την άλλη. Οι κάτοικοι, αντιμέτωποι με αυτό το κακό, έψαχναν λύσεις. Ένας γέρος σοφός ανέφερε ότι η μόνη λύση ήταν να βρουν τον τρόπο να καταστρέψουν το λουκάνικο στις πηγές της σκοτεινής του δύναμης. Μετά από πολλές περιπέτειες και δοκιμασίες, κατάφεραν να εντοπίσουν την κρυφή του κατοικία. Εκεί, με μια τελετουργική μάχη ενάντια στις σκοτεινές δυνάμεις, κατάφεραν να εξοντώσουν το λουκάνικο και να απελευθερώσουν το χωριό από τον κατήφορο που το είχε σκλαβώσει. Από εκείνη τη μέρα, οι κάτοικοι έζησαν ειρηνικά, αλλά πάντα θυμόμενοι την αντιμετώπιση τους με το σκοτεινό λουκάνικο που είχε απειλήσει τις ζωές τους.